Γεια σας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας gamers. Από το κανάλι μας. Αποτυχημένη εισαγωγή. Είμαι ο Πάνος Τζιάρ με το κανάλι Πάνος Νόνας και Παναγιώτης Νόνας. Όπως σας έλεγα, θα κάνουμε ένα νέο κανάλι εδώ με κάποια παιδιά. Ανώμαλα. Τέλος πάντων, μας έχουμε ξύλο. Έχουμε και μανιτάρια. Άντε σας με τα μανιτάρια. Όλο μανιτάρι. Μαζεύουμε ξύλο. Πιστεύω να σας αρέσει αυτό το βίντεο που θα κάνουμε σήμερα. Εμείς δεν θα πούμε τα ονόματα. Πείτε τα ονόματα. Λοιπόν, εγώ αυτός ο μπλε με το ρου από πίσω είμαι ο Mike RGP. Εγώ ο Χιρομπράιν, ο μισοδιαλυμένος. Πες πώς σε λένε, είμαι ο Ακρίτας Σταυροκλανίδης. Κάποιος θα κάνει crafting table γιατί εγώ βαριέμαι να ξοδεύω ξύλο. Σιγά μην ξοδέψω μάλλον ξύλο, δεν βαριέμαι. Απλά δεν θέλω να ξοδέψω ξύλο, εγώ θα ξοδεύω. Όχι, εγώ θα έχει επίσης κοπρόσκυλα. Και δεν έχουμε κόκαλα να τα ταΐσουμε. Το βράδυ. Το βράδυ, περίμενα να δούμε σκελετή. Πιστεύω να σας αρέσει το βίντεο, άμα σας αρέσει κάντε like, άμα δεν σας αρέσει μην κάνετε τίποτα. Κάντε πάλι like. Ναι, όχι. Να γράψετε το σχόλιο σας κάτω και άμα θέλετε κάντε subscribe στο κανάλι μας. Που θα κάνετε όχι άμα θέλετε. Αφήστε το παιδί, δεν είναι καλά. Ψυχολογική. Κάνετε crafting table. Μιλάω. Κάναμε. Ναι, ένα μανιτάκι που δεν το θέλω. Κάνετε crafting table. Ναι. Πού να έρθω τώρα. Εγώ πάει να... Το μάνι κατευθείαν ο Κώστας. Και επίσης δεν θέλει στραβοκλανίδης, ένα μεγαμιά 0,90. Είναι το παρατσούκλι του ρε πόντι. Το όνομά του είναι στραβοκλανίδη που λέγεται πάντα. Σκυλί. Έλα, Και εγώ βρήκα και γουρούνι. Τώρα κάνει άκρη, όλο το γουρούνι δικό μου. Το πήρα εγώ. Κώστας εσύ κάνει mining, εμείς... Κομπρόσιλο. Κάτι είναι εδώ να περιφέρεται. Έφυγε με. Να το κοπρόσκυλο. Α, βλέπεις αυτή η πέτρα που είναι εκεί μόνη της. Αυτή δεν ξέρω τι είναι, παντού βλέπω. Αλλά πάντως εγώ θα μαζέψω αυτή την πέτρα. Μπορούμε ρε. Μπορούμε άνετα. Κάτι μπορεί να έχει εκεί μέσα που θα το πάρω εγώ. Και δεν έχει τίποτα. Ακούω ένα σκυλί, θα το βαρέσω να μας κυνηγήσει. Πήρα... Τι να μας κυνηγείς, μην το βαρέσεις. Πήρα γουλ. Έλα να πεθάνει. Να το σκυλί. Ρε μην το βαράτε. Το σκότωσα. Ρε μην το βαράτε ρε. Απλά Να έχουμε κανένα σκυλί, άιντε. Θα έρθει κι άλλο. Βρήκα νομίζω σπηλιά. Πού? Και κάτι είναι μισοδιαλυμένη. Αφού χώμα είναι εκεί. Σπηλιά είναι. Α, βρήκα iron. Εμείς. Πού το αέρο. Δεν μπορείς να το σπάς. Με αυτό. Εγώ θα το μασάρω, μην φοβάσαι. Θα προλάβω κιόλας. Το crafting table το αφήσαμε πίσω. Δεν πειράζει, θα κάνω άλλο εγώ. Πειράζει, τζάμπα. Τζάμπα έκανε. Αχαχα. Γιατί? Μου το κόκκινο το iron του τσοκαλί. Σου δώσε. Κι εγώ θέλω. Δεν θα είναι. Γιατί δεν μπορώ να κάνω. Να, το δικό μου είναι. Δεν κάνω. Παιδιά, είδε. Έχω 4. Μισό λίγο. Εγώ ένα θα πάρω. Υπάρχει πρόβλημα. Α, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα εδώ πέρα. Το βλέμμα. Στο πλατό όμως, ούτε στο πλατό υπάρχει πρόβλημα. Ο άλλος στο πλατό είναι εντάξει. Δώστε μου και εμένα κάνε ένα iron. Δεν έχει αέριο. Συνεχώς να μάζευες. Α, μπράβο. Έκανα ίσως 60. Δεν είναι. Γιατί εμείς τι κάνουμε. Χωρίς αξία να το μάσεις. Να με. Θέλω Να κάνεις φαΐ, πίμη. Θέλω φαΐ. Δεν Θέλω με φαΐ. Να μην είναι. Παρεύει με πλακώσει. Είχα Άγιο. Τι είναι. Και δεν σου κάνω τον Άγιο. Αχ, περπάτησα. Οχοχομε. Άμα έχεις με το τραγούδι. Δεν σταματάμε. Ζόμπι. Ζόμπι. Χες του τώρα. Είναι εδώ να το χέσω. Πού είσαι κολόπεδο. Πού είσαι. Άμα είναι κανένα ζομπάκι θα του... Κώστα. Τι. Νομίζεις ότι θα κρυφτείς. Γιατί κρύβεις το crafting table. Τι λες, εδώ είναι. Το έχεις κρύψει από κάτω να πούμε. Δεν είναι περισσότερο. Κώστα. Νόμιζες ότι θα σου φωνάζουμε και το κρύψεις. Βρήκα ζάχαρη. Και μέλι. Τα καρπούζια του πάει.
που εδώ το τελείωνε. Κοίτα να μην τραβάς εσύ πάλι παλιοπαίδι να πούμε. Κοίτα να μην τραβάς. Όποιος πεθάνει, πέθανε γιατί προχωράμε πολύ μπροστά και δεν θα γυρίσουμε πίσω. Αυτό θα κάνουμε. Επίσης βρήκα πάλι αυτή τη βλακεία. Το πετρώματα που είναι έξω. Και τέτοια δάση τα βρίσκουμε. Νομίζω είναι. Όχι, δεν είναι νεκρό τώρα. Έχουμε άλλα 10 λεπτά γυρίσματος. Εντάξει, όχι. Τι 10 ρε. Όχι 10. 5 είναι. Τώρα 5 λεπτά γυρνάμε. 15 λεπτά θα το κάνουμε το βίντεο. Αφού 1/4 δεν μπορούμε μόνο. Ναι. Όχι σε 10 λεπτά δεν θα πάει 10. Σε 15 λεπτά. Όχι σε 15. Τι μου παράς σε μένα. Καταλάβω σε βάρεσε ρε. Ποιος βαράει ποιον να έρθω. Λοιπόν, εγώ έχω 2 μπριζόλες. Πέφτει την ζόλα γρήγορα. Εγώ έχω δύο. Θα πέσει ξερός ο παίκτης κάτω, Και δικό μου. Επίσης βρήκα σπηλιά. Εγώ ακόμα μια χαρά είμαι. Σπηλιά τώρα. Ναι. Μπορώ να τρέξω. Ναι, αν μπορείς. Άμα σε κυνηγά το ζόμπι. Αφού αυτό μπορεί να τρέξουμε. Εγώ μόνο 2 κρεατάκια Εγώ 3. έχω, όχι. Μου έχουν τέτοιο έχω ξοδέψει. Εγώ έχω ξοδέψει. Ρε. Τι με βάρισες. Ποιος. Ποιος τον βάρισε. Παιδιά, εγώ μαζεύω, δεν μ' άρεσε, εγώ εδώ μαζεύω ξύλα. Άστα αυτό. Να ρε. Ναι, το πήγες εκεί. Καθήκη. Έκανες φίλτρο, ρε. Πες εσύ δεν έχεις άγαρον πρώτον, τι το έκανε. Θα χάσουμε τον άλλο. Ποιον. Εγώ δεν ξέρω. Ο Μάικ που Ποιος είναι. ξέρει που μπορεί να έχω Προς το νησί είμαι. Όχι, πίσω. Ναι, εκεί για το τέτοιο. Έλα εδώ. Σίγουρα θα φεύγω μέχρι εκεί. Εγώ δεν ξέρω που είμαι. Θα πεθάνω τώρα. Νυχτώνει. Πάμε όλοι Νυχτώνει. μαζί πέρα στο νησί. Φοβάμαι τη νύχτα. Παιδιά, ελάτε, έχω και για να κάνω και για σπίτι, ελάτε. Εγώ δεν μπορώ να τρέχα κιόλας. Φαντάζομαι πως θα πας. Ναι. Τώρα να πάμε να βρούμε το νησί γιατί θα είμαι χαμένος πίσω μάλλον. Όχι θα είμαι. Από τώρα. Δεν πάει. Έχω 2 κρεατάκια. Στο πρώτο νησί εγώ είμαι προπαίκτης. Έχω εμπειρία από κανάλια και τέτοια. Θα το βρω πιο πρώτος από το Κώστα. Το βρήκα. Λοιπόν, πάω εκεί στο νησί. Περπάτα ρε. Περπάτα. Βρήκα. Ναι. Πού είμαι. Understand όλοι. Understand. Understand όλοι. Παιδιά, θέλετε να κάνετε ότι καλύβα, ναι ή όχι. Κάνε. Βρήκα ένα κολόνισο. Δεν ξέρω αν είσαι εκεί και δεν με νοιάζει. Εγώ περιφέρομαι μόνος μου. Σαν τσιγκάνος. Σκαρποποδιά. Α, μπράβο. Και επίσης λέγεται τσιγκάνο παπαδιά. Έτσι λέω πώς να πούμε. Ποιος ξέρει τι λένε. Το πεθαίνεις με το πόνο του. Ποιος βρήκε κότα να μου τη φέρει εδώ που είμαι. Ναι, τώρα να ήταν κι άλλο. Να έρθεις να μας βρεις, μην είσαι τόσο αγάς. Ένα κρεατάκι έχω. Δεν θέλω να χάσω τη ζωή μου τόσο νέο. Μου φαίνεται. Έχω στα καποσανίδες. Βλέπω κάποιον να βαγιέται εκεί πέρα. Ποιος με χαράει. Σε βλέπω. Έχει πλάκα να είσαι εσύ. Σε τέτοιο ρε, σκέλετον είναι, φύγε. Ένας δικός μου είναι. Βοήθεια, βοήθεια. Βλέπω και έναν creeper. Βοήθεια, Έρχομαι. ρε. Έχω ένα κρεατάκι. Βοήθεια, δύο σκέλετο. Έρχομαι. Πετάξτε τις μπριζόλες γρήγορα. Βοήθεια, Μισό κρεατάκι δύο έχω. ζόμπι. Μισό κρεατάκι έχω. Τάκ, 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 τάκ. Έλα πάνω, το σκότωσα, άστε. Να έχει κι άλλο ζόμπι, ξέρεις. Όχι, 2 ζόμπι. Εγώ πάω μακριά τώρα. Ποιος πέθανε. Από σκέλετο. Κώστας έχει συχάσει. Πήγε. Κι άλλος πέθανε. Κάποιος με Όχι, βάρες. δεν γίνεται. Δεν έχω κρεατάκια. Χάνω ζωή. Αυτό είναι νόητο. Δεν πρέπει να χάσω. Έρχομαι με χέρια και με πόδια. Επιστρέφω. Πού είναι. Μάζεψε τα πράγματά σας να με συγχωρέσετε. Όχι, Γιατί γιώτη βρήκα δώστα. κάπου μια κότα. Γιώτη δώστα. Μετά θα πίσω τα πράγματά μας. Περιμένετε, με κυνηγάνε. Να το βρήκα, ακολούθαμε. Εγώ είμαι προπαίκτης, βλέπετε. Πάει κι αυτός. Μη μιλάς, εγώ σκότωσα το σκελετόν. Ας το φτάνει. Γιώτη, το τσακούρι, την αξίνα και το... Τα δικά μου. Το δώστα. Πέθανα. Θα πάω τα δικά μου. Μάικ, εγώ το δικά μου το θέλω. Τι. Σκελετόνα στο Εγώ νερό. να χάσω. Κάτσα πάνω να πάρω. Creeper έχει εκεί, σκέλετον έχει. Τα Ό,τι θες. πάντα έχει να πάρει. Μία μου μην πάρεις τα iron και αυτά δεν σε χτυπήσω. Θα στα δώσω το πολύ πολύ. Δύσκολος κόσμος. Ανώμαλος έχει αυτό το νησί. Ένα έρχονται δύο εκεί. Δύο ανώμαλοι έρχονται σε αυτό το νησί. Βλέπουμε.
Επίσης το βίντεο πήγε 9 λεπτά. Είχε πάει 10 λεπτά, 10. Λοιπόν, είχα 2 βέλη. Τι τροφή. Είχα. Το δικό μου το σπαθί ήταν το ξύλινο. Μου τα πήρατε όλα, ρε. Κι εγώ είχα ξύλινο σπαθί και Κάτσε, ο εγώ Κώστας τα πήρε όλα. Δάμες. Τα μανιτάρια δικά μου. Ένα ξύλινο σπαθί. Δικό μου. Φύγες από εδώ. Έλα, Γιώτη. Έλα, Μάικ. Έλα, δώσ' το. Και Βίκτορη. Έρχονται πολλοί και Τι άλλο είχες? σπαθί. Μανιτάρια. Έρχονται αυτοί γρήγορα. Γρήγορα. Ποιος είναι αυτός? Βίλαζε. Και τέτοιο και Ένα μανιτάρια. ζόμπι. Φαγωμένα ζόμπι. Και μανιτάρια. Φαγωμένος villagers. Φαγωμένος Μανιτάρια δεν villagers. έχω. Φύγε, φύγε. Φύγε. Πάλι εγώ σε έσωσα. Παράξα κάνω. Έλα, μείω. Πάει εσύ ρε. Ο σκελετός μου της πάει μεν. Έλα, μείω. Στέλνω. Στο Minecraft οι σκελετοί έχουν αρχίσει να γίνονται πολύ σπαστικοί. Σήμαινε εκεί κάτω. Εδώ, όπα, ζόμπι, κι άλλο ζόμπι. Σκέλετο. Νόμιζα είχα... Βοήθεια, ρε. Καλά ο καθένας με το πόνο του νόπου. Με πάω φεύγω. Πού παράει, κάτσε εδώ, ρε. Εδώ στη καλύβα μου. Αχ. Πολεμείτε εσείς να πάω εγώ. Ναι, μου ήρθε και ένα σκέλετο. Άι, βέβαια, έλα από εδώ, ρε. Θα του σκοτώσω εγώ, πρόσεχε. Δεν φυτεύεται αυτή η Και δουλειά. δεν μ' άρχισε το σκέλετο. Έρχεται Spider. Έλα από Spider-Man. Την Αλβανίδα. Αχ. Φύγε. Μη στα πού το πράγμα. Αχ. Θα πεθάνει ο κόσμος. Δεν μ' άρχισε. Το τεμάχισες. Ναι. Φου. Δεν πάει πέρα μου, να το κλείσω. Έχω φαγητό, τουλάχιστον έχω 2 μπριζόλες. 2 μπριζόλες είναι δικές μου. Φέρε μου Τι λες, την εγώ εδώ. τις έχω γουρουνιού. Και εγώ είχα γρουνιό. Δεν είναι. Μικρές μου. Δώσε μία τουλάχιστον, άιντε. Άρα. Ποιος μου το πήρε το κοτόπουλο? Ποιος κλέφταρος? Εγώ δεν πήρα το τίποτα. κοτόπουλο. Δώστε με και εμένα κάτι να φάρε να αναπληρωθεί η ζωή μου. Αφού ψημένο ήταν. Δεν το ψημπέτω. Βάλτε κάτι. Έρχεται creeper, θα το σκάσω θέλω. Παιδιά, άλλα 3 λεπτά έχουμε. Έλα, σου Enderman. Ου! τα πράγματα γρήγορα. Δεν σου πήρε κάτι, σου έχω λένε. Enderman, πρόσεχε. Θέλω να πάω να κοιτάξω να μας το ανοίξει. Μάλλον να κοιτάξω το Enderman. Πού είναι το Enderman? Όπως φυλάζει. Εκεί προς το στην άλλη μεριά. Να πάρει με μια καρδιά έχω μείνει. Δώστε μου κάτι να φάω. Έλα εδώ. Ποιο? Εδώ είμαι. Το μπριζόλα πού είναι? Η αράχνη θα φάει ξύλο από Έλα μένα. εδώ τι πέταξε το μπριζόλα. Πέσε κάτω. Πέσε κάτω. Πού την κοντά. πέταξες? Εδώ τι πέταξε το μπριζόλα, αλλά πάτη. Άντε γεια. Άντε γεια. Δεν έχει μπριζόλα πουθενά. Δεν ξέρω, την έφαγα, ποιος ξέρει. Ωραία, γύφτη όλοι σας. Ποιος μιλάει. Ο τσιγκάνος. Όχι τσιγκάνος. Πώς λέγεται. Ζητιάνος μάλλον. Γιατί του φάει. Τενάχα. Άνα 2 λεπτά, παιδιά. Την ώρα. Ένα Enderman εδώ. Παιδιά, το τελειώνουμε εδώ. Όχι. Όχι. Γιατί? Το βίντεο τελειώνει εδώ, ήταν βαρετό, το ξέρω. Δεν ήταν καθόλου. Δεν σας άρεσε, άρα δεν θα κάνετε like. Άρα θα κάνετε like μάλλον. Αλλά τέλος πάντων, το βαρεθείτε γιατί. Ωραία, άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε like. Μη βαράς κόπρενε. Και γεια σας. Κάντε τα παιδιά στο κανάλι μας. Αυτά. Άντε, γεια. Καλή νύχτα.